Θα ήθελα να αναφερθώ στον όρο της πνευματικής ζωής. Όταν θέλουμε να κάνουμε πνευματική ζωή για τον εαυτό μας, δηλαδή θέλουμε να φροντίσουμε την υγεία της ψυχής μας, αυτό είναι κάτι το οποίο βασίζεται συνήθως σε γνώσεις που τις αποκτούμε από διδασκάλους της Εκκλησίας μας. Όταν θέλουμε να βρεθούμε σε ένα περιβάλλον το οποίο σφίζει από πνευματικότητα, όπως είναι η Εκκλησία, πηγαίνουμε με σεβασμό και με συστολή στο χώρο αυτό για να μπορέσουμε να νιώσουμε κι εμείς όλη την ευλάβεια που απορρέει από τα Ιερά Μυστήρια. Για να μπορέσουμε όμως να νιώσουμε ότι λαμβάνουμε κι εμείς ένα μέρος από την πνευματικότητα η οποία είναι πλήρης μέσα στην Εκκλησία, θα πρέπει και ο ιερέας να διαθέτει στοιχειώδεις τρόπους καλής συμπεριφοράς. Δεν μπορεί δηλαδή ο ιερέας να είναι άξεστος, δεν μπορεί να προσβάλλει τους πιστούς, δεν μπορεί να τους επιπλήττει χωρίς λόγο και αιτία και ο πιστός να συνεχίσει και να πηγαίνει και να εκκλησιάζεται στη συγκεκριμένη εκκλησία όταν ο ιερέας για παράδειγμα τον έχει επιπλήξει χωρίς λόγο και αιτία. Και πόσο μάλλον όταν τον έχει επιπλήξει για καλές πράξεις τις οποίες έχει κάνει ο πιστός εις όφελος της Εκκλησίας. Είτε αυτό είναι χρήματα, είτε αυτό είναι κάποια εκδούλευση εις όφελος της Εκκλησίας. Θεωρώ λοιπόν ότι η έλλειψη πνευματικών ανθρώπων είναι πολύ σοβαρότερο πρόβλημα της Εκκλησίας σήμερα, της Χριστιανικής Ορθόδοξης Εκκλησίας σήμερα, σε σχέση με την έλλειψη ανθρώπων οι οποίοι θα πάνε να γίνουν παπάδες. Δηλαδή θέλω να πω ότι άλλο είναι να πας να γίνεις φορτοεκφορτωτής σε ένα λιμάνι και να ανεβάζεις κάσες και άλλο είναι να πας να γίνεις ιερέας. Αυτή τη στιγμή δυστυχώς βλέπω ότι έχουν πάει και έχουν γίνει ιερείς άνθρωποι οι οποίοι στερούνται στοιχειώδεις τρόπους καλής συμπεριφοράς. Θα αναφερθώ σε ένα περιστατικό που μου έτυχε πρόσφατα. Ήθελε να μου κάνει μία παρατήρηση ένας ιερέας και μέσα στο γραφείο του όπου με οδήγησε έφερε μέσα και 2 άτομα τα οποία ήταν εντελώς άσχετα με το ζήτημα το οποίο αναφέρθηκε. Έφερε έναν κύριο, έναν ηλικιωμένο νεοκόρο με τον οποίο εγώ δεν είχα καμία απολύτως γνωριμία και έφερε και μία μαθήτρια του σχολείου η οποία ήταν μέλος του κατηχητικού σχολείου. Και εγώ είμαι τώρα 54 χρονών γυναίκα και με επέπληξε ο ιερέας μπροστά στην μαθήτρια του σχολείου και μπροστά στον νεοκόρο τον οποίο εγώ δεν είχα κάποια γνωριμία. Όταν θέλουμε να κάνουμε παρατήρηση σε έναν πιστό ο οποίος τυχάνει να είναι και υψηλής μόρφωσης, να είναι ιατρός, είναι ένας άνθρωπος με μεταπτυχιακά, με σπουδές και να έχει και μια ηλικία άνω των 50 ετών, ρε παιδιά δεν φέρνουμε μέσα και την κουτσιμαρία, δηλαδή δεν φέρνουν μέσα στο γραφείο όπου θες να κάνεις την επίπληξη εσύ σαν ιερέας κάτι σου στράβωσε με τον πιστό, θα φέρεις και το καρκατσουλιό από δίπλα να στέκεται και να παρατηρεί τι λες εσύ στον πιστό τον οποίο επιπλήττεις. Ουσιαστικά είναι σαν να το διώχνεις από την Εκκλησία. Θεωρώ λοιπόν ότι δυστυχώς η μεγάλη θλίψη της Εκκλησίας που υπάρχει σε κάποιες εκκλησίες, όχι σε όλες ευτυχώς, είναι ότι υπάρχουν πολλοί αμόρφωτοι ιερείς, οι οποίοι προφανώς για οικονομικούς λόγους πηγαίνουν και γίνονται ιερείς και στερούνται πλήρως από την έλλειψη στοιχειωδών τρόπων καλής συμπεριφοράς. Και δεν ξέρουν να αναφερθούν, πώς να το πω, σαν απλοί άνθρωποι, σαν κοσμικοί δεν ξέρουν να αφαιρθούν αυτοί, πόσο μάλλον σαν ιερείς που θα έπρεπε να έχουν άριστη γνώση της ψυχολογίας και άριστη γνώση της πνευματικότητας. Και δυστυχώς δεν τη διαθέτουν. Ξέρω ότι υπάρχει έλλειψη σε ιερείς, ξέρω ότι δυσκολεύονται να βρούνε παπάδες ας πούμε, αλλά εντάξει είναι πολύ άσχημο να μην ξέρουν να φερθούν ούτε σαν, όπως δηλαδή θα συμπεριφερόταν ένας οδηγός λεωφορείου δεν μπορεί να φέρεται ο παπάς. Λυπάμαι πραγματικά, αλλά έχουμε πρόβλημα μεγάλο με τους παπάδες, πολύ μεγάλο πρόβλημα.